Πάμε να φτιάξουμε το πιο εύκολο σιμιγδαλένιο κέικ πραλίνας. Ρίχνω 3 μέτρια αυγά, αφρατεύω καλά με ένα σύρμα, 500 γραμμάρια πραλίνα σοκολάτας, σε ένα μπολ θα πολτοποιήσω μια μπανάνα, μέσα και η μπανάνα, 150 γραμμάρια ψηλό σιμιγδάλι, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder και 100 γραμμάρια σταγόνες κουβερτούρας. Ανακατεύω καλά με ένα σύρμα και το μείγμα είναι έτοιμο. Και σε μια φόρμα του κέικ έχω βάλει λαδόκολλα και θα ρίξω το μείγμα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς για περίπου 35 με 40 λεπτά. Μπορείτε να δοκιμάσετε και μια οδοντογλυφίδα αν έχει γίνει.